Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι, οικονομικές ειδήσεις ημέρα σε ένα λεπτό από το insider.gr. Μπορεί στα Eurogroup που έχουμε μεσολαβήσει από τον Ιούνιο του 2017 ο επικεφαλής του Ευρωπαϊκού Τομέα του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου Paul Thompson να περιορίζεται σε ρόλο παρατηρητή όταν συζητείται η Ελλάδα, ωστόσο αυτό αναμένεται να αλλάξει σύντομα από τη στιγμή που το Ταμείο κρίνει πως τα μέτρα ελάφρυνσης του χρέους το ικανοποιούν, θα ενεργοποιήσει το επί της αρχής πρόγραμμα που έχει με την Ελλάδα και θα επιστρέψει στις διαπραγματεύσεις με τη δική του ατζέντα. Ουσιαστικά το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο αναμένεται να ζητήσει πάγωμα των πακέτων μεταθετικά μέτρα τόσο για το 2019 και για το 2020, καθώς και την επίσπευση της μείωσης του αφορολόγητου από την 1η-1η-2019, γεγονός με μεγάλες πολιτικές προεκτάσεις, καθώς η μείωσή του αγγίζει πάνω από 5 εκατομμύρια φορολογούμενους, μειώνοντας το διαθέσιμο εισόδημα ακόμη και κατά 650 ευρώ σε ετήσια βάση. Μετά από πολλές αναβολές, αρχίζει σήμερα Τρίτη η έναρξη υποβολής των αιτήσεων υπαγωγής στο πρόγραμμα Εξοικονόμηση Κατοίκων 2, όπως ανακοίνωσε το Υπουργείο Περιβάλλοντος και Ενέργειας. Το πρόγραμμα ενεργειακής αναβάθμισης δίνει τη δυνατότητα για επιδότηση έως και 70% με κριτήρια το ατομικό ή το οικογενειακό εισόδημα αλλά και την οικογενειακή κατάσταση. Η κατάθεση και η διεκπαιρέωση των αιτήσεων θα γίνεται αποκλειστικά ηλεκτρονικά, ενώ ο ενδιαφερόμενος θα μπορεί να διαλέξει χρηματοπιστωτικό οργανισμό εάν επιθυμεί τη λήψη δανείου. Θα πρέπει βέβαια να έχετε υπόψη σας πως η ηλεκτρονική πλατφόρμα υποβολής αναπεριφέρεια θα κλείνει αμέσως μόλις εξαντληθούν τα κεφάλαια που τις αναλογούν. Η συνολική δημόσια δαπάνη του προγράμματος ανέρχεται σε 292,2 εκατομμύρια ευρώ. Στο σφυρί για 1,5 εκατομμύριο ευρώ βγαίνουν 3 μεζονέτες του Γιάννη Γρανίτσα στην Εκάλη, το άλλοτε ισχυρού ανθρώπου της ΑΕΚ που κατεδάφισε το γήπεδο στη Φιλαδέλφεια με αποτέλεσμα να γίνει γνωστός ως ο Ιωάννης ο Γκρεμιστής ή Γκρεμίτσας μεταξύ των φιλάθλων. Για την ερχόμενη Τετάρτη, λοιπόν, 14 Μαρτίου, έχουν αναρτηθεί στην ηλεκτρονική πλατφόρμα 3 μεζονέτες, εκ των οποίων η καθεμία έχει εμβαδόν 300 τετραγωνικά μέτρα και με τιμή εκείνη στα 500.000 ευρώ περίπου. Οι εν λόγω μεζονέτες βγαίνουν στο σφυρί για οφειλές προς την Αλφα Μπανκ συνολικού ύψους 240.000 ευρώ. Ανωδικά κινείται η χρηματιστηριακή αγορά στο σημερινό άνοιγμα της συνεδρίας με τον γενικό δικτυμόνα και με τις 833,67 μονάδες καταγράφοντας κέρδη 0,23%. Δοτικά κινούνται τα ευρωπαϊκά χρηματιστήρια. Για περισσότερες ειδήσεις στο insider.gr.